Όχι ρε μαλάκα. Πού πας ρε κύριε Τεραγίδη παιδιά. Οικία Dragster κόντρες. Τσιμπάει. Έλα εδώ. Κάτσε γιατί τσιμπάει. Άστο λίγο. Πάρε το χέρι σου. Έχουμε πάρει, όχι. Τον έχει πάει, ανείς να τον πιάξουμε. Δεν φοβάσαι ρε που το πιάνει. Μέσα από το πανί. Κάνε ξέτα. Κάτσε κάτω. Τώρα έκλεισε, φαίνεται ότι έσυσε. Τώρα πάρ' το σφίξε. Μαλάκα δες. Νίκο, Μαλάκα τσιμπάει μέσα από το πανί. Το μπάστα. Τσιμπάει Μη κουνιέσαι. το τρώμε. Το κάνουμε σε Σούπα. ζητός. Θα σε γυρώσουμε. Όχι ρε, πού να το βάλετε. Έλα πάνω, βάλουμε κάτι όλα. Όχι, άστο να λίγο. Αυτή είναι φιλόσοφη.